Τι λες Γιάννη? Πού είσαι Σάβα έξω σπίτι? Είμαστε εδώ τώρα στο Düsseldorf και κάνουμε chill, ωραίο chill. Ακούμε ρεμπέτικα τραγουδάκια, αλλά τώρα τα κλείσαμε γιατί πρέπει να βγάλω βίντεο. Καθόμαστε, τα παιδιά καπνίζουν τσιγαράκι. Μπαφάκι. Εγώ μπαφώ, ο Γιάννης Γκρι. Σομπάνε. Και ωραία δεν είναι εδώ? Οι άλλοι δύο μαλάκες χάσανε που δεν ήρθανε. Όνομα. Τι λέτε? Πιάτσα να πει τώρα. Τι πιάτσα, τι εδώ μαλάκα που κάνουμε chill. Θάλασσα, Αγγίπλης, Γκρίσινλαντ, Σαλόνικα. Χορεύει και γουστάρει ο Σαλονίκιος. Βάλ' το link στο Facebook μαλάκα. Το βάλω. Γεια μα. Λοιπόν, εμείς τώρα σε λίγο την κάνουμε μέτροπο, μπάρκο, πού λέτε να Μπάρκο. πάμε? Μπάρκο, πάμε μπάρκο. Και άλλο τι λέει το πρόγραμμα, αύριο πάλι χαμιόμαστε στη δουλειά, πρωί. Εγώ έχω φράι. Κάτσε να πάμε. Σήμερα άρχισα 8 η ώρα και τελείωσα 12. Τι λες μαλάκα. Ήμουν τυχερός, halbe Tag gearbeitet. Αύριο δουλεύω στις 4, γάμισέτα. Δεν πειράζει φίλε, υγεία πάνω απ' όλα. Ε? Υγεία πάνω απ' όλα. Στα αρχίδια σου όλα. Το δάχτυλο σου. Peace man. Γίνεται πάντως εδώ ο χαμός που είναι τα καρναβάλια. Μόλις κάναμε μια βόλτα, κάναμε μισή ώρα δρόμος που είναι 5 λεπτά να τον περάσουμε. Και τι λέτε, πάμε σιγά σιγά? Πάμε. Οκ. Άιντε φίλε, τα λέμε Facebook. Τα λέμε Facebook.